οποίες ακούστηκαν οι γνωστές διαβεβαιώσεις ότι το θέμα θα τελειώσει μέσα στις επόμενες ημέρες. Επειδή τα χρονικά περιθώρια στένεψαν και οι μέρες που απομένουν ελάχιστες, αποφασίσαμε, έστω και κάτω από πίεση χρόνου και με ελάχιστες μέρες στη διάθεσή μας, να ξεκινήσουμε αυτή την κινητοποίηση που γίνεται σήμερα για να στείλουμε ένα μήνυμα στους αρμόδιους ότι ο κόσμος της Λάρισσας βαρέθηκε την κοροϊδία. Βαρέθηκε να περιμένει υποσχέσεις που δεν γίνονται πραγματικότητα. Μία φρέσκια είδηση πάνω στο θέμα αυτό είναι η πιθανή αγκαταλληλότητα του Αλκαζάρ για την εξαγωγή αγώνων στη νέα αγωνιστική περίοδο σύμφωνα με την ΕΠΟ. Υπάρχει πρόβλημα με το γήπεδο. Η ομάδα μας αντιμετωπίζει σοβαρό πρόβλημα να μην μπορεί να αγωνίσει αυτό το γήπεδο και η παρατεταμένη παγωμάρα του ζητήματος του γηπέδου έφερε πιο πίσω χρονικά και το νέο γήπεδο. Αναγκαστήκαμε να δώσουμε ευρωπαϊκούς αγώνες στον Βόλο, να ταξιδεύει μια ολόκληρη πόλη και να δίνει μια ανάπτυξη όλες τα άλλα γήπεδα. Η σημερινή κινητοποίηση δεν είναι δική μας κινητοποίηση. Είναι κινητοποίηση όλου του κόσμου της Λάρισσας που βλέπει ότι συνέχεια παίρνει μόνο υποσχέσεις και καμιά εξέλιξη συγκεκριμένη. Εμείς πήραμε απλά την πρωτοβουλία. Το θέμα μας απασχολεί όλους. Θα ήθελα, για να βοηθήσω και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, να γίνουμε λίγο λειτουργική σημερινή κινητοποίηση, να καλέσω κάποιους εκπροσώπους φορέων να τοποθετηθούν που βρίσκονται σήμερα στη συγκέντρωση. Θα ξεκινήσω από τον κύριο Κουντόπουλο, που εκπροσωπεί το επιμελητήριο. Οι οποίοι όλοι μαζί θα πρέπει να συσφαιρωθούν και να διεκδικήσουν τον ίδιο στόχο. Μια σύγχρονη υποδομή για την ΑΕΛ. Μια σύγχρονη υποδομή, ένα μεγάλο γήπεδο για τα νιάτα αυτής της πόλης. Σαν πόλη, πολλές φορές έχουμε βάλει μεγάλους στόχους. Ένας μεγάλος στόχος θα πρέπει να είναι όχι μόνο το γήπεδο της ΑΕΛ, το νέο γήπεδο, αλλά και η πρωταθλήτρια ΑΕΛ και πάλι. Γιατί το ζήτημα δεν είναι απλά επειδή θέλουμε και αγαπάμε την ΑΕΛ. Είναι ζήτημα κοινωνικό, είναι ζήτημα αναπτυξιακό, είναι ζήτημα πολιτικό.
πλατεία, χαμός γίνεται. Ήδη έχουμε 1,5 χρόνο Δεν ξέρω ρε μαμά. υποσχέσεις. Δεν ξέρω. Για την ομάδα μας, για Θα την σε πάρω εγώ, πόλη θα της σε πάρω Βορρά. εγώ, κλείσε γίνεται τώρα. Ήδη πριν ο προηγούμενος ομιλητής Όχι, σας όχι, είπε θα ορισμένα από αυτά. Ο χρόνος πιέζει. Εμείς όμως δεν εκυπαρούμε, απαιτούμε. Σήμερα στείλουμε ένα ελληνικό μήνυμα. Αύριο θα διεκδικήσουμε όλοι μαζί. Το κοινωνικός κόσμος της πόλης αυτού του νομού έχει μια μακρόπνοη ιστορία στην ΑΕΛ. Έχει μια μακρόπνοη ιστορία στο ποδόσφαιρο το τοπικό, αλλά και γενικότερα στον αθλητισμό. Δίπλα σας, μαζί θα διεκδικήσουμε το νέο γήπεδο, γιατί όπως είπα και πριν, πρέπει το δικαιούστε σαν νιάτα αυτής της πόλης. Ευχαριστώ. Σύνολος Λάρισσας συμπαλίσταται στον αγώνα της ομάδας της περιοχής μας και της πόλης μας για ένα καινούργιο γήπεδο. Είναι γνωστό ότι η ΑΕΛ για τους Λαρισσαίους και την περιοχή μας και για τον νομικό κόσμο μεταξύ των άλλων σημαίνει πάρα πολλά. Η ΑΕΛ για μας είναι σύμβολο της περιοχής μας, είναι το σύμβολο ακόμη και της αντίστασης στο ποδοσφαιρικό κατεστημένο. Είναι η μόνη ομάδα η οποία έχει καταφέρει μέχρι σήμερα να σπάσει αυτό το κατεστημένο. Είναι η μόνη ομάδα που ακόμη και τώρα ενοχλεί το ποδοσφαιρικό κατεστημένο. Είναι η ομάδα που θα το ξαναενοχλήσει γιατί θα ξαναείνε μεγάλη και πρωταθλήτρια. Η Λάρισα δεν ζητάει να πάρει ένα γήπεδο δώρο από την πολιτεία. Η Λάρισα ζητάει με δικά της χρήματα να χρηματοδοτήσει το δικό της γήπεδο. Βλέπουμε ομάδες οι οποίες έχουν πάρει ως δώρα από την πολιτεία γήπεδο. Πρόσφατο παράδειγμα είναι αυτό του Παναθηναϊκού, πολύ γνωστό. Αυτό που ζητάει η Λάρισα είναι να κάνει δικό της γήπεδο. Δώστε το δικαίωμα στη Λάρισα να έχει το δικό της γήπεδο. Όλα τα υπόλοιπα είναι προφάσεις αναμαρτίες. Το πού θα περάσει η τροπολογία είναι δευτερεύον ζήτημα. Θα μπορούσε εδώ και 1,5 χρόνο να είχε περάσει σε οποιοδήποτε νομοσχέδιο η τροπολογία. Τόσα σχετικά με τον αθλητισμό νομοσχέδια πέρασαν μέχρι σήμερα. Είναι ζήτημα καθαρά της βούλησης. Ο αρχαιότερος και ο μεγαλύτερος επιστημονικός φορέας της Λάρισσας, ο Δικηγορικός Σύλλογος, απαιτεί με τη σειρά του και συμπαλίσταται στον αγώνα της ομάδας μας για το δικό της γήπεδο. Η ΑΕΛ μπροστά και όλοι μαζί πίσω από την ΑΕΛ.